Γεια σας, είμαι ο Θανάσης Πισαλίδης, τεχνολόγος γεωπόνος και παραγωγός ακτινιδίων από την περιοχή της Κατερίνης. Όλα αυτά τα χρόνια το κανάλι μου προσπαθεί να αναδείξει καινοτόμες καλλιεργητικές τεχνικές και πρακτικές, καθώς και πρωτοποριακά μηχανήματα και εργαλεία, με σκοπό την διευκόλυνση στο έργο των παραγωγών, το δύσκολο αυτό έργο των παραγωγών, την αύξηση των αποδόσεων των καλλιεργειών τους και ταυτόχρονα τη μείωση του κόστους καλλιέργειας. Ένα τέτοιο πρωτοποριακό καινοτόμο όργανο θα παρουσιάσουμε σήμερα με τη βοήθεια του κυρίου Μπάμπη Δαλαλάκη, συναδέλφου γεωπόνου και ιδιοκτήτη της εταιρείας Leader Farmer Ελλάς. Μπάμπη, να σε καλωσορίσω καταρχήν. Ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σου εδώ. Θα μου επιτρέψεις εννοείται τον ελληνικό, γνωριζόμαστε άλλωστε. Θέλω λίγο να μας πεις τι είναι αυτό το καινοτόμο όργανο που θα παρουσιάσουμε σήμερα, τι αφορά. Καταρχάς, σε ευχαριστώ φίλε Σάκη για το χρόνο που μου δίνεις εσύ και το κανάλι σου να παρουσιάσουμε μια καινοτόμο μεθοδολογία ανάλυσης εδάφους. Μια ανάλυση η οποία θεωρείται ότι είναι η πλέον απαραίτητη εργασία για τον κάθε αγρότη, αλλά για πολλούς λόγους, είτε λόγω κόστους, είτε λόγω καθυστέρησης, το αμελούσαν, αλλά είναι βασικό να ξέρουμε εμείς το έδαφος μας. Το έδαφος βασικά είναι το σπίτι του φυτού. Άρα όπως ξέρουμε το σπίτι μας, τι έχουμε στην κουζίνα, τι έχουμε στην εργατοκάμαρά μας, τι έχουμε στο σαλόνι μας, έτσι πρέπει να ξέρουμε και τι έχουμε στο έδαφος. Μάλιστα. Άρα λοιπόν εμείς προσπαθούσαμε να βρούμε έναν τρόπο εύκολο, γρήγορο, αποτελεσματικό και αξιόπιστο για να γίνονται οι αναλύσεις όσο περισσότερες φορές χρειάζεται προς όφελος του αγρότη. Είναι μια συσκευή. Αυτό είναι το όργανο. Μπορούμε να το δείξουμε λίγο. Είναι μια συσκευή, ναι, η οποία δουλεύει με φασματοσκοπία. Τι σημαίνει αυτό εδώ? Εκπέμπει ακτινοβολία, πηγαίνει στο δείγμα εδάφους, το οποίο ήδη το έχουμε παραλάβει. Αυτό μετά παίρνει τα θρεπτικά συστατικά που υπάρχουν στο έδαφος. Πρέπει να υπάρχει μια σύνδεση με ένα κινητό, άρα πρέπει να υπάρχει και σύνδεση με το ίντερνετ. Οπότε μεταβιβάζονται τα στοιχεία των θρεπτικών συστατικών του εδάφους, πηγαίνουν σε μια βάση δεδομένων. Αυτό διαρκεί 3 με 5 λεπτά και σε άλλα 5 λεπτά έρχονται τα αποτελέσματα στο κινητό μας, και όχι μόνο τα αποτελέσματα, αλλά ανάλογα με τα αποτελέσματα του εδάφους που βρίσκουμε και την καλλιέργεια, γίνονται και οι προτάσεις ολοκληρωμένες στον παραγωγό. Μάλιστα. Είπες προηγουμένως ότι είναι απαραίτητη η ανάλυση εδάφους, προφανώς για ευνόητους λόγους, αλλά μήπως μπορούμε να πούμε για πιο συγκεκριμένα γιατί είναι απαραίτητο να γίνεται καταρχήν η ανάλυση εδάφους. Η ανάλυση εδάφους είναι, σας είπα και προηγουμένως, ότι η πιο βασική καλλιεργητική εργασία. Είναι η βάση για να από εκεί και πέρα να εξελιχθεί ομαλά το φυτό. Από την ανάλυση θα γνωρίζουμε τι έδαφος έχουμε, αν είναι ελαφρύ, μέσο, βαρύ. Θα γνωρίζουμε το pH του εδάφους. Θα γνωρίζουμε τι οργανική ουσία υπάρχει. Θα γνωρίζουμε τα θρεπτικά συστατικά τα οποία υπάρχουν σε μακροθρεπτικά και θρεπτικά. Ποια είναι η δυνατότητα αφομοίωσης του φυτού από αυτά τα θρεπτικά συστατικά τα οποία υπάρχουν. Άρα λοιπόν εμείς αυτά, αν δεν τα γνωρίζουμε, δεν θα μπορούμε να ξέρουμε τι λίπασμα να ρίξουμε, πότε πρέπει να το χρησιμοποιήσουμε, σε τι ποσότητες πρέπει να το χρησιμοποιήσουμε. Και εκτός από το λίπασμα είναι και η άρδευση. Άλλη άρδευση θα κάνουμε σε ένα βαρύ χωράφι, άλλη άρδευση σε ένα μέσο και άλλη άρδευση σε ένα ελαφρύ. Αλλά αυτά όμως πρέπει να τα γνωρίζουμε και ο μόνος τρόπος είναι η ανάλυση εδάφους. Μάλιστα. Κάθε πότε πρέπει να γίνεται αυτή η ανάλυση εδάφους? Δηλαδή η παραδοσιακή πρακτική που λέμε όλοι σαν τεχνική, σωστά, είναι ότι καλά είναι να γίνεται κάθε 2 ή 3 έτη. Ισχύει αυτό? Όχι, δεν ισχύει και ιδιαίτερα τώρα με τις κλιματικές αλλαγές τις οποίες υπάρχουν θα πρέπει αυτή η θεωρία να αναθεωρηθεί, να ξαναδούμε λίγο ότι θα πρέπει να κάνουμε κάθε χρόνο ανάλυση και μάλιστα και κατά την καλλιεργητική περίοδο στα διάφορα φαινολογικά στάδια. Διαφορετική απορρόφηση
έχει το φυτό σε θερμοκρασίες 25 με 30 βαθμούς και διαφορετική απορρόφηση έχει στους 35 με 40 και 45 βαθμούς που υπάρχουν και ήδη ξεκίνησαν με τις κλιματικές αλλαγές. Άρα λοιπόν εμείς θα πρέπει να ξέρουμε ότι πρέπει να κάνουμε κάθε χρόνο σίγουρα και κατά τη διάρκεια της καλλιεργικής περίοδου 2 και 3 φορές ίσως. Μάλιστα. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα να σας πω, το άζωτο, το οποίο είναι ένα στοιχείο το οποίο ρυθμίζει και τη συντήρηση του ακτινιδίου, αν μιλάμε για το ακτινίδιο, για μετά στη συντήρηση των ψυγείων. Εάν δεν ξέρουμε και ρίξουμε άζωτο, αμέσως δημιουργούμε ένα πρόβλημα στη συντήρηση, μαλακώνει το ακτινίδιο με όλα αυτά, με όλες αυτές τις επιπτώσεις οι οποίες ξέρουμε. Άρα λοιπόν, αν κάνουμε σε εκείνο το στάδιο την ανάλυση και βασιστούμε στην προηγούμενη, θα είναι λάθος. Θα αποφύγουμε δηλαδή πολλά λάθη και πολλά προβλήματα. Και για ποιο λόγο ο παραγωγός δεν κάνει αυτή την ανάλυση κάθε έτους? Φαντάζομαι ότι είναι θέμα κοστολογίου και είναι και θέμα διαδικασίας, δηλαδή είναι μια δύσχρηστη διαδικασία, η παραδοσιακή ανάλυση. Και ήθελα λίγο αυτό να μας το συνδέσει με την καινούργια διαδικασία, δηλαδή τι θα είναι το όφελος για έναν παραγωγό? Εδώ είναι το μεγάλο πρόβλημα που πραγματικά ο αγρότης έχει μικρό κλήρο, ο μέσος Έλληνας αγρότης. Μία ανάλυση σήμερα από ένα διαπιστευμένο εργαστήριο κοστίζει από 40 έως 60 ευρώ και φανταστείτε τώρα, αν έχεις πολλά αγροτεμάχια, το κόστος και τον προπολογισμό που χρειάζεται ένας αγρότης. Είναι δύσκολο. Ένας δεύτερος λόγος που αποφεύγει ο παραγωγός να κάνει αναλύσεις είναι ο χρόνος. Δηλαδή, μια κανονική ανάλυση με τα χημικά εργαστήρια θέλει από 30 έως 40 ημέρες η όλη διαδικασία. Δηλαδή, θα πρέπει το χώμα το οποίο παίρνει από το χωράφι να γίνει μια ξύρανση, να γίνει ένα κοσκίνισμα, να χρησιμοποιήσουμε κάποια αντιδραστήρια και φανταστείτε, αν μαζευτούν σε ένα εργαστήριο χιλιάδες αναλύσεις, από εκεί και πέρα καταλαβαίνετε ο χρόνος περνάει και όταν χρειάζεται να έχει τα αποτελέσματα, έχει φτάσει και η ώρα για την χρήση των λιπασμάτων, για τη σπορά, οπότε είναι δώρον άδωρον. Ενώ με το συγκεκριμένο όργανο αυτό δεν με το συγκεκριμένο όργανο που γίνεται με την φασματοσκόπηση μπορούμε να πάμε επιτόπου στο χωράφι. Real time. Real time, εκείνη τη στιγμή δηλαδή. Παίρνουμε το δείγμα κανονικά όπως παίρνουμε. Μπορούμε να κάνουμε μια επίδειξη να το δούμε αυτό πώς λειτουργεί? Καλό είναι να γίνει μια επίδειξη. Εμείς θα πάρουμε δείγμα από το έδαφος, κανονικά με τον τρόπο που ξέρουμε από τα σημεία και ανάλογα αν είναι ομοιόμορφο το χωράφι μας ή όχι το χωρίζουμε, άρα δεν αλλάζει τη μεθοδολογία της δειγματοληψίας. Από εκεί και πέρα παίρνουμε το χώμα εκείνη τη στιγμή και ξεκινάει η διαδικασία της ανάλυσης. Συνδέουμε πρώτα το μηχάνημα με το κινητό μέσω ίντερνετ, γίνεται η σύνδεση. Παίρνουμε το δείγμα, κάνουμε 3 μετρήσεις απευθείας στο δείγμα το οποίο ήδη το έχουμε ομογενοποιήσει. Από εκεί και πέρα φεύγουν τα αποτελέσματα στο κινητό και σε 5 λεπτά έρχονται τα αποτελέσματα στο κινητό της ανάλυσης και μας δείχνει από εκεί και πέρα και τις συστάσεις τις οποίες χρειάζεται να κάνουμε. Άρα λοιπόν η διαδικασία αυτή κρατάει στο σύνολο με τα αποτελέσματα λιγότερο και από 10 λεπτά. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε στο χωράφι. Έχει το GPS το οποίο κρατάει και το σημείο το οποίο γίνεται η ανάλυση. Αυτό μετά συνδέεται ακόμη και με τον υπολογιστή μας και παρακολουθεί ο δορυφόρος μετά το NDVI, δηλαδή την κατάσταση της βλάστησης της καλλιέργειάς μας και έχουμε μια συνεχή παρακολούθηση σε τι κατάσταση είναι η καλλιέργειά μας. Μπάμπη, να ρωτήσω λίγο κάτι. Αυτό το όργανο είναι πιστοποιημένο στην Ελλάδα? Δηλαδή υπάρχει κάποιες φορές που πιστοποιεί ότι λειτουργεί εντάξει, ας το πούμε, είναι εντάξει, πρώτο. Και δεύτερον, τα αποτελέσματα είναι αξιόπιστα, είναι, ας το πούμε, είναι το ίδιο αξιόπιστο με ενός εργαστηρίου? Είναι περισσότερο, είναι λιγότερο? Αυτό μπορούμε να το πούμε? Καταρχάς, δεν θα μπορούσε κάποιος να πει ότι εγώ κάνω αναλύσεις αν δεν έχει κάποια πιστοποίηση. Αυτό το μηχάνημα έχει την πιστοποίηση από τον ΟΠΕΚΕΠΕ για τη χρήση του. Έχει διαπίστευση ευρωπαϊκή, άρα θεωρείται ένα μηχάνημα το οποίο έχει βαθμό αξιοπιστίας 95%. Δεν περιχέρει, δηλαδή αν θεωρήσουμε εμείς ότι σε ένα χημικό εργαστήριο
Θα πάρουμε και θα κάνουμε αυτή τη διαδικασία που είπαμε, το κοσκίνισμα, την ξύρανση και θα πάρουμε τα αντιδραστήρια να τα βάλουμε. Εκεί μπαίνει χέρι, εδώ δεν μπαίνει καθόλου χέρι. Είναι σαν μια ακτινογραφία που κάνουμε, σαν μια μαγνητική που κάνουμε στο σώμα μας, καταγράφει και από εκεί και πέρα παίρνει τα αποτελέσματα των θρεπτικών συστατικών του εδάφους. Άρα η αξιοπιστία του είναι γύρω στο 95%. Μάλιστα, ενδιαφέρον. Να φτάσουμε λίγο και στο διατάφτα που απασχολεί, φαντάζομαι, και όλους τους παραγωγούς. Το κόστος. Το κόστος και του μηχανήματος, αλλά και της ανάλυσης. Γιατί νομίζω ότι μπορεί να είναι ξεχωριστό. Δηλαδή το κόστος μιας ανάλυσης και το κόστος μιας αγοράς. Πρώτον. Δεύτερον, σε ποιους απευθύνεται αυτό το εργαλείο, σε έναν μεμονωμένο παραγωγό, σε κάποιον φορέα, σε συνεταιρισμούς? Αυτό βέβαια εξαρτάται από το κόστος. Βέβαια. Κοιτάξτε να δείτε. Καταρχάς, το κόστος της ανάλυσης είναι σημαντικά πιο φτηνή από μια ανάλυση με χημικά εργαστήρια τα οποία είναι διαπιστευμένα. Άρα λοιπόν το κόστος για τον παραγωγό είναι πολύ μικρό. Τώρα, το κόστος αγοράς έχει να κάνει περισσότερο και απευθύνεται σε ομάδες παραγωγών, οι οποίοι θα μαζευτούν για να κάνουν την αγορά σε συνεταιρισμούς, όπου εκεί δεν υπάρχουν άλλα αναλώσιμα. Είναι μια συσκευή η οποία φορτίζει όπως ακριβώς το κινητό μας. Κάνουμε μια φόρτιση 30 αναλύσεις, άρα μπορεί να κάνει κάποιος απεριόριστες αναλύσεις, χωρίς επιπλέον κόστος σε αναλώσιμα. Άρα λοιπόν, αν θεωρήσουμε ότι ένα κόστος είναι για ένα παραγωγό κάπως ακριβό, για μια ομάδα είναι σχεδόν τίποτα. Με τις αναλύσεις που θα κάνει, τους βγαίνει σχεδόν τζάμπα και από εκεί και πέρα ύστερα οι αναλύσεις θα είναι καθαρά χωρίς άλλα έξοδα. Μάλιστα. Ωραία, ενδιαφέρον αυτό. Βέβαια θα μπορούσε και ένας μεγάλος παραγωγός ή κάποιοι μικρότεροι, αλλά να συνεταιριστούν, να το πούμε άτυπα, δηλαδή 4-5 άτομα μπορούν να το αγοράσουν, φαντάζομαι. Βεβαίως. Έτσι ακριβώς. Δεν ξέρω, έχουμε να πούμε κάτι άλλο, να πούμε τον κόσμο? Νομίζω ότι το έχουμε εξαντλήσει το θέμα. Ξέχασα να ρωτήσω. Ναι. Κάπου είχα ακούσει, πες μου αν κάνω λάθος, ότι ακόμα και το συγκεκριμένο όργανο και η μέτρηση του μπορεί να ενταχθεί στα οικοσχήματα. Βεβαίως. Τα οικοσχήματα έχουν να κάνουν και με τις αναλύσεις εδάφους. Σας είπα και προηγουμένως ότι είναι επιστοποιημένο από τον ΕΠΕΚΕΠΕ. Η συσκευή μπαίνει σε ευρωπαϊκά προγράμματα, αναπτυξιακά προγράμματα, άρα και κάποιος αγρότης ή συνεταιρισμός ή ομάδα παραγωγών μπορεί να ενταχθεί σε κάποιο πρόγραμμα και να έχει μια επιδότηση για το κόστος αγοράς, οπότε και αυτό βοηθάει. Σημαντικό και αυτό. Ωραία. Αυτό που ήθελα εγώ να επισημάνω είναι να αναδείξω την αναγκαιότητα των αναλύσεων, την οποία μέχρι στιγμής, ενώ τη θεωρούμε ότι είναι βέλτιστης σημασίας, δεν την κάναμε για αυτούς τους δύο λόγους, είτε για το κόστος είτε για το χρόνο. Αυτό ακριβώς έρχεται να μας δώσει τη δυνατότητα σε κάθε χωράφι, σε κάθε στάδιο της καλλιέργειας, να μπορούμε να ξέρουμε την εικόνα του εδάφους. Είναι πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό. Λοιπόν, Βάμπη, ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σου εδώ πέρα και την παρουσίαση του μηχανήματος. Ευχαριστώ και εσάς που παρακολουθήσατε για ακόμα μια φορά το συγκεκριμένο βίντεο. Για οτιδήποτε άλλο καινοτόμο χρειαστεί να παρουσιάσουμε στο μέλλον, εδώ είμαστε. Ευχαριστώ πολύ.